μικροί φτιάξαν φασαρία για μια χάρτινη βάρκα στην πλατεία. Τα γέλια τους ακούγονται παντού κι όλοι τους ψάχνουν να δουν το τι και πού. Δίμημοι πελάτες στο δρόμο μπροστά κάνουνε τα πάντα χωρίς τα μάτι μου. Όπου κι αν πάνε φέρνουν φωτιά. Το χάος είναι το δικό τους μυστικό. Κάποιοι λένε πως είναι καταστροφή, αυτοί γελάνε σαν παιδιά στη βροχή. Ψάχνουνε θησαυρούς σε κάθε γωνιά κι αφήνουν ίχνη τρέλας όπου περνά. Συνδεθήκαμε με την Ακρόπολη, όχι με σένα δηλαδή, με την Ακρόπολη πίσω βλέπω. Βλέπω το σκύλο στη μπλούζα, βλέπω τη γάτα από πίσω, δίπλα. Ο σκύλος και η γάτα. Γιατί όχι, γιατί όχι. Αυτά είναι ταιριαστά τα ετερότυπα. Σε λίγο θα είναι και το λεμονάκι στο σπίτι σου κάποια στιγμή. Το λεμονάκι, το λιμόνι. Λοιπόν, καταρχήν που θες να στείλεις χαιρετισμούς και καλή πρωτομαγιά, γιατί εγώ στο φίλο μου το Σωτήρη το Δάβη και τη Σμαράγδα, τη Μακροδημήτρη εδώ από την Παλαιά Φώκια με την υπέροχη εγγόνα, με ένα κοριτσάκι που θα σου πάρει τα μυαλά, μα τη δεις, ένα πολύ ωραίο όμορφο κοριτσάκι 3 χρονών.
και γενικά σε όσους μας παρακολουθούν, φίλοι, γνωστοί και από την περιοχή τη δική μου. Πες μου, πού θέλεις εσύ να στείλεις χαιρετισμούς, Γιώργο? Σε όλους τους φίλους, Πες φίλες, ονομαστικά κάποιους, ρε φίλε. κυρίως τα δέσποτα θέλω, τα δέσποτα μου, τον Έκανα ένα Ωρέο, την δέσποτο φίλο, Πάφρο. δεν έχεις τίποτα, καμιά δέσποτη Όχι, φίλη? όχι. Όχι. Είναι όλοι δεσποζόμενοι, είναι μια χαρά παιδιά όλοι. Όλοι Πώς- δεσποζόμενοι είναι. Και οι αδέσποτοι είναι μια χαρά παιδιά, δεν είναι μόνο οι δεσποζόμενοι, Γιώργο. Λοιπόν, Όλοι. προς τι αυτό το τίτλο τραύμα, τοξικότητα, θεραπεία? Με Ε, ξεκίνησες πάλι με τοξικά πράγματα. όχι, εντάξει, είναι τοξικά πράγματα, είναι περίεργα, αλλά αδερφέ μου είναι η νέα ελληνική πραγματικότητα. Έχεις ψάξει Καλά, ποτέ η τοξικότητα δεν συμπτώματα? είναι μόνο ελληνική πραγματικότητα, είναι η παγκόσμια πραγματικότητα. Όχι, Έτσι. έχει γίνει, αυτό που θα πω είναι νομίζω πιο ελληνικό, πιο ελληνική πραγματικότητα. Έχεις ψάξει ποτέ συμπτώματα σε κάποια διάθεση στον ψυχισμό σου, στη συμπεριφορά σου, ακόμα και παθολογία? Έχεις ψάξει ποτέ να βρεις, να καταλάβεις και να διαγνώσεις τα συμπτώματά σου μέσα από το TikTok? Δηλαδή, τι να κάνω, αυτοδιάγνωση δηλαδή? Διάγνωση συμπτωμάτων σου Συγγνώμη, και θα την κάνω μέσα μέσα από από το μια TikTok? πλατφόρμα. Πώς γίνεται αυτό? Με κοροϊδεύεις τώρα? Προφανώς η απάντηση είναι όχι, μάλλον εσύ δεν το έχεις κάνει. Όχι. Δεν το έχεις κάνει. Θα έμπαινα σε πλατφόρμα για να κάνω διάγνωση? Δεν νομίζω. Δεν έχεις πέσει σε κανένα έτσι από αυτά τα ωραία βιντεάκια κάποιων που ξεκινάνε τα 5 συμπτώματα των τοξικών, των άρκισσων, των έτσι, των αλλιώς, του μανιοκαταθλιπτικού, της διπολικής Έχω διαταραχής, πέσει, ναι, της σε τέτοια οριακής. βίντεο. Τα Μάλιστα. οποία θεωρώ ότι είναι... Αυτή είναι Εντάξει, η ελληνική. δεν Αυτή θες είναι την η άποψή μου νέα. και τη γνώμη μου. Εν πάση περιπτώσει, επειδή όλα τελούν υπό έρευνα, νομίζω ο κόσμος, και επειδή ο κόσμος θεωρώ ότι είναι πολύ έξυπνος και δεν είναι πρόβατα που τρώνε σαρνό, που έτσι θέλουν να πιστεύουν ορισμένοι, μηντιάρχες ή κάποιοι πολιτικοί, όλοι το σιγοτραγουδάμε και το σιγοψιθυρίζουμε μεταξύ μας, έτσι. Δεν νομίζω ότι... βέβαια υπάρχει κόσμος που πιστεύει σε δυσυδαιμονίες, βλακίες και τέτοια πράγματα, και στην εξαπάτηση που μπορούν ορισμένοι να εκμεταλλεύονται τον ανθρώπινο πόνο και την ανθρώπινη ανάγκη να μπορέσει, όπως είπες, με αυτοδιάγνωση ή με κάποια αυτοθεραπεία να προσφύγει και να ζητήσει θεραπεία ή βοήθεια σε τέτοια πράγματα, τα οποία λίγο πολύ όλοι έχουν καταλάβει ότι ζούμε στην εποχή των φίλτρων, της γρήγορης ταχύτητας, της εικονικής πραγματικότητας, του άλλου παραγγέλνεις και άλλο σου έρχεται, απλά πράγματα. Λοιπόν, Κοίταξε, δεν θα το έκανα ποτέ και είπαμε, θυμάστε τι είχαμε ναι, πει, Γιώργο μου? Θα ναι. δεις ότι σε λίγο θα επιστρέφει η αυθεντικότητα, επιστροφή στην αυθεντικότητα. Θα Αυτό το γίνει οποίο νέα είναι... μόδα. Έτσι, μπράβο. Η νέα μόδα θα είναι το classic, το old school, Γίνει το classic. αυθεντικός και Για να μπορείς να καινοτόμος εκεί. διαφέρεις, ακριβώς. Σε πρωτοτύπησε, ναι, αυτό συμφωνώ απόλυτα. Για εκεί πέρα πηγαίνει και δεν θα είμαστε και πάρα πολύ μακριά. Εντάξει, με καινούργια εργαλεία, Και με νέους τρόπους, αλλά αντισυμβατικός. Και αντισυστημικός λες, και αντισυμβατικός. Θυμήσου το ναι, αυτό που σου λέω. ακούγεται λίγο Όχι, περίεργο αυτό, αλλά περίεργο δεν ξέρω πώς το παίρνει ο καθένας, αλλά πλέον μπορεί να ακούγεται περίεργα ή περίεργο στην δημόσια εδώ προβολή, στο δημόσιο λόγο, αλλά μεταξύ μας όλοι το ίδιο πράγμα θέλουμε και λέμε, έτσι, μεταξύ μας. Απλά κάποιοι φοβούνται ή δεν τολμούν να βγουν να το πούν. Γιατί φοβούνται το ρατσισμό, τον κοινωνικό αποκλεισμό, τις ταμπέλες. Ξέρεις πολύ καλά ότι εμάς τουλάχιστον και η εμένα και ταμπέλα, η εσένα ταμπέλα. δεν μας ενδιαφέρουν αυτά. Είμαστε, θεωρώ, προσπαθούμε τουλάχιστον, αλλά δεν θέλει προσπάθεια να είσαι και αυθεντικός. Λοιπόν, πάμε τώρα στο προκείμενο εδώ πέρα, τραύμα, τοξικότητα, θεραπεία. Όχι, Γιώργο μου, δεν θα έμπαινα ποτέ σε πλατφόρμα, ιδίως με όλους αυτούς τους αυτοαποκαλούμενους ψυχοθεραπευτές λόγου ή ψυχίατρους, όχι δεν έχω δει ψυχίατρους, ψυχοθεραπευτές, ψυχολόγους, οι οποίοι έχουν κατεβάσει από Εσχύλο, από Σοκράτη, από Πάριο, από Καρά, από δεν ξέρω κι εγώ, ναι, το λέω έτσι λίγο πιο χιουμοριστικά, γιατί δεν έχουν καταλάβει και όλα επειδή τελούν υπό έρευνα και εμάς είναι η δουλειά μας λίγο αυτό, το τι γίνεται από πίσω και το τι κρύβεται. Και το πόσο
καλά φοράνε αυτές τις μάσκες όλοι αυτοί οι άνθρωποι, προσπαθώντας να εξαπατήσουν τον κόσμο για μερικά views, για μερικά ψηφαλάκια, για μερικά, ξέρω εγώ, για μερικούς ακόλουθους κλπ. Που τίποτα σχεδόν καθ' ολοκληρία δεν είναι τίποτα πραγματικό από όλα αυτά. Λοιπόν, γι' αυτό Γιώργο μου όχι, δεν θα προσέφευγα ποτέ σε κάτι συμβατικό, είμαι αντισυμβατικός, το οποίο ξέρω ότι δεν είναι αυθεντικό, είναι υποκινούμενο και δεν πρόκειται, και βεβαίως με σκοπό να με εξαπατήσει για άλλους λόγους. Δεν θα το έκανα ποτέ. Και νομίζω, όπως και εμένα, υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος εδώ που μας βλέπει έξω, οι οποίοι σκέφτονται το ίδιο και προσπαθούν να φέρονται κατά το σύνηθες, που εγώ αυτό θεωρώ λογικό για τον εαυτό μου. Γιατί καμιά φορά τα λέμε ή βλέπουμε ορισμένα νούμερα, τα οποία γίνονται νούμερα, αλλά από πίσω γελάμε και λέμε ναι, αλλά τα κάναμε νούμερα τα νούμερα. Λοιπόν, δεν είναι έτσι. Λοιπόν, ο λόγος σε σένα. Άρα ξαναπάω σε αυτό που άρχισες, αν είμαστε τελικά έξυπνος λαός. Δεν ξέρω, πραγματικά δεν ξέρω αν είμαστε. Ο λαός, δεν μπορώ να μας πω. Το δικό μας έθνος, Επειδή ή λες αν ο είναι οι κόσμος φίλοι μας. δεν είναι ανόητος. Ναι. Θα βάλω ένα ερωτηματικό και βάζω και τον εαυτό μου μέσα, γιατί Όχι, μιλάω για το συγκεκριμένο θέμα. Για τον Καλά, για όλα τα θέματα ισχύει, και για τους influencers που έχουμε μιλήσει, και για τα κακώς κείμενα σε άλλα κομμάτια, και για τη διαφθορά και για τη γραφειοκρατία και για τον πελατειακό και για την πελατειακή πολιτική κυβέρνηση και όλα αυτά. Έχουμε μερίδιο ευθύνης, το οποίο δεν μας καθιστά και πάρα πολύ έξυπνο σαν λαό. Έτσι, και βάζω και τον εαυτό μου μέσα, δεν το παίζω έξυπνος, με την έννοια ότι και εγώ, αν μου κάνεις την ερώτηση, αν έχω κάτσει να παρακολουθήσω κάποιον, αρκετούς. Γιώργο μου, δεν ξέρω τώρα τι να σου απαντήσω, γιατί με έχεις τριμώξει υπό την έννοια ότι τι να σου πω, είναι εξυπνάδα να κατηγορείς αυτόν που ψηφίζεις εσύ ο ίδιος. Γι' αυτό σου λέω. Εντάξει, αν το πάρουμε υπό άλλες έννοιες και πιο σκληρά, εντάξει, έχουμε θέματα, έχουμε προβληματικές. Ναι, ίσως η σωστή λέξη είναι είμαστε αδύναμοι. Δεν θα έλεγα ότι είμαστε βλάκες και ανόητοι, αυτό σε καμία των περιπτώσεων. Όμως έχουμε πάθει και αδυναμίες. Τα πάθη και τα λάθη, όπως και η τσιπούρα, ξέρεις ότι πληρώνονται. Τα λάθη, τα πάθη και η τσιπούρα πληρώνονται. Αυτό είναι συμβολικά, έτσι. Η τσιπούρα το ψάρι. Ακριβώς. Βέβαια. Σωστό και αυτό. Λοιπόν, εγώ θέλω πρωτού πάμε να κάνουμε έτσι αυτή την κουβεντούλα, που δεν είναι κουβεντούλα, απλά έχει έρευνα μέσα, είναι ερευνητική, διερευνητική. Κάτι μας έχεις ετοιμάσει εδώ τώρα. Ναι, θα ήθελα να πάμε να δούμε λιγάκι τις κάρτες, γιατί υπάρχουν κάποια στοιχεία τα οποία ήδη πήγαμε στην πρώτη κάρτα, το TikTok τρώνει. Ναι, αν τρώει την ψυχική μας υγεία. Ναι, έχει εκ του παραδρομής, είναι λάθος, όχι τρώνει, τρώει την ψυχική μας υγεία. Η πρώτη ελληνική μελέτη σε 1033 χρήστες δείχνει ότι όσο αυξάνεται η εξάρτηση, τόσο χειροτερεύει το άγχος, η κατάθλιψη και βέβαια χειροτερεύει και δεν έχουμε ποιότητα ύπνου, έτσι. Συνεπώς βρέθηκε στο δείγμα, όπου είναι μια ελληνική μελέτη που έκανε το Πανεπιστημίο Αθηνών, έτσι, το 2025. Ναι, πήρε ένα δείγμα 1033 ατόμων. Δεν είναι πάρα πολύ μεγάλο το δείγμα, είναι αρκετό όμως, και δεν νομίζω ότι μας εκπλήσουν κιόλας και τα αποτελέσματα. Και νομίζω είναι και πραγματικό, γιατί λέει δίπλα 2,4 ώρες μέσω όρο την ημέρα, έτσι. Εγώ να σου πω την αλήθεια, περισσότερο περίμενα, αλλά βγήκε όμως αυτά τα 1033 άτομα. Μου φαίνεται λίγο 2,5 ώρες. Και αν κρίνω και τον εαυτό μου. Συνολικά, έτσι 2,5 ώρες είναι πολύ, Γιώργο. Και βέβαια εδώ αναφέρει χρόνο οθόνης μόνο στο TikTok. Ακριβώς. Αν βάλεις όλες τις εφαρμογές, βάλε 2,5. Ναι, σωστό, έχεις δίκιο. Είναι πάρα πολύ, έχεις δίκιο. Δεν μπορείς να είσαι 2,5 ώρες μόνο στο TikTok, σου λέει. Και ένας στους 9 χρήστες χαρακτηρίστηκαν, αξιολογήθηκαν ως προβληματικοί χρήστες, με την έννοια ότι ήταν νέα παιδιά με εθισμό, με εξάρτηση. Έχουμε μιλήσει για εθισμό σε ουσίες, σε τζόγο, σε παίγνια και ούτω καθεξής, και διάφορα άλλα κακά περίεργα πάθη, και αυτοκαταστροφικά θα έλεγα, και αυτό είναι
Δηλαδή έχει αρχίσει και κατατάσσεται στην ίδια κατηγορία, έτσι. Ένας στους 9 νέους, αυτό ομολογώ επίσης το περίμενα υψηλότερο, το βρίσκω αρκετά, όχι ενθαρρυντικό, αλλά είναι, ναι, οκ, ένα περίπου 10%, ας πούμε, περίπου στο 10% νέοι οι οποίοι έχουν εξάρτηση. Ας πάμε στην άλλη. Βλέπεις TikTok για δέπη, διάσπαση, έτσι. Σου λένε βλακίες, παραπληροφόρηση. Η παραπληροφόρηση, έτσι, είναι πρωτοφανής η παραπληροφόρηση η οποία πέφτει ειδικά στο TikTok, και λέω, για να μην παρεξηγηθούμε, δεν κάνουμε τώρα ξέρεις, βάλουμε μια συγκεκριμένη πλατφόρμα σε σχέση με Instagram, σε σχέση με Facebook. Επειδή όμως το TikTok είναι η πλατφόρμα στην οποία μπαίνουν πολύ νεότερες ηλικίες και επειδή έχει αυτά τα εργαλεία της άμεσης διάδρασης, έχει τα live, έχει πάρα πολύ live, έχει όλα και έχει κυρίως βίντεο. Δεν σηκώνουν τόσο πολύ εικόνες, στατικό υλικό. Σηκώνουν υλικό το οποίο είναι οπτικοακουστικό, που σημαίνει βίντεο, είτε αυτό είναι μαγνητοσκοπημένο, τις περισσότερες των περιπτώσεων, είτε είναι και live, έτσι. Να το πω λίγο έτσι πιο κομψό, ευγενικά, απλά για να μην παρεξηγηθούμε, απλά νομίζω ότι η πλατφόρμα αυτή του TikTok δεν έχει το επίπεδο που έχουν οι άλλες πλατφόρμες, που είναι υψηλότερο το επίπεδο. Για να μην αρχίσω να λέω για σκουπίδια κλπ. Γιατί εντάξει, νομίζω ότι θα κράτα το εκεί, γιατί άστο μέχρι εκεί, δεν χρειάζεται. Είναι ένα μέσο η πλατφόρμα αυτή, η συγκεκριμένη του TikTok, το οποίο νομίζω ποιοτικά θα έχετε καταλάβει όλοι ότι έχει πολύ μεγάλη διαφορά και από την άλλη πλατφόρμα της Meta. Facebook, Instagram κλπ. Κοίταξε, δεν είναι τυχαίο ακόμα και οι εταιρείες marketing όταν κάνουν targeting, δηλαδή στόχευση σε κάποιο συγκεκριμένο group, ειδικά ηλικιακά και με ενδιαφέροντα, συνήθως έχουν βάλει συγκεκριμένες ταμπέλες, τουλάχιστον στις 3 μεγάλες πλατφόρμες, στο Instagram, το Facebook και στο TikTok. Είναι γεγονός, θέλουμε δεν θέλουμε, στο TikTok μπαίνουν μικρότερες ηλικίες, κυρίως έφηβοι. Βέβαια θα πούμε λιγάκι μετά στο ότι υπάρχει ένας αντίποδας και ένας θετικός αντίποδας που ήρθε από την κυβέρνηση τελευταία και ψηφίστηκε, ότι από 1η Πρώτου 27 νομίζω θα απαγορευτεί η κρίση σε κάτω των 16, αν δεν κάνω λάθος. Σε κάτω των 16 της συγκεκριμένης όχι μόνο της συγκεκριμένης, αυτών των συγκεκριμένων πλατφορμών, έτσι, κοινωνικής δικτύωσης, το οποίο και κατά τη γνώμη μου, παρόλο που δεν είμαι γονέας, το θεωρώ σωστό. Το θεωρώ πολύ σωστό. Τα μισά βίντεο τα οποία παίζουν είναι ανακριβή, για να μην πω ότι είναι επικίνδυνα. Θα τολμούσα να πω και επικίνδυνα. Τα οποία, αν παρατηρήσεις, δεν τα βλέπεις στις άλλες πλατφόρμες. Όπως και ποιοτικά κάποιοι δεν θέλουν να βάλουν, είτε είναι εμπορικές επιχειρήσεις είτε οτιδήποτε, δεν θέλουν να βάλουν διαφημίσεις στις πλατφόρμες του TikTok, λόγω του ότι σου λέει εγώ θα υποβάσω πάρα πολύ το προϊόν μου εκεί πέρα. Λοιπόν, αυτά να τα λέμε, γιατί δεν είναι δικαίωμα του καθενός να κρίνει και να αξιολογεί δημόσια αυτό το οποίο βλέπει, έτσι, χωρίς να προσβάλλει. Δεν είναι προσβλητικό αυτό. Είναι γεγονός. Και δεν μιλάμε εδώ πέρα τώρα για το κομμάτι της ψυχαγωγίας, μιλάμε για την ψυχική υγεία, αδερφέ, έτσι. Δεν μιλάμε, γιατί είναι μια άλλη κατηγορία και μια άλλη συζήτηση, το τι στόχο, τι σκοπό και τι δίνουν οι ψυχαγωγικές όχι εκπομπές, ή τα ψυχαγωγικά κομμάτια του TikTok, έτσι, και όλων των πλατφορμών. Αυτό είναι με άλλη κουβέντα. Εδώ όμως τώρα μιλάμε σοβαρά για ένα κομμάτι που αγγίζει πάρα πολύ κόσμο. Μας αγγίζει όλους, έτσι. Για το κομμάτι ψυχική υγεία, ειδικά τα τελευταία χρόνια, έχει εκτοξευθεί. Έτσι, η ενασχόληση με την ψυχική υγεία. Το θέμα είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι βγάζουν λεφτά, προσπαθούν να βγάλουν λεφτά, και εδώ πέρα είναι η παγίδα, έτσι. Όταν βλέπεις οι μελέτες οι οποίες γίνονται, γιατί αυτά τα οποία δείχνουμε στην κάρτα εκεί πέρα που γράφει το 52% έχουν ανακριβή βίντεο για δέπη και πάνω από 50% είναι παραπλανητικά βίντεο που αφορούν την ψυχική υγεία, καταλαβαίνεις ότι
η μισή πληροφόρηση, ένα στα δύο τα οποία βλέπεις και ακούς, Είναι πιθανώς είναι παραπλανητικά. λάθος, είναι ψεύτικα, είναι προβληματικά και τολμώ να πω μπορεί να είναι και επικίνδυνα. Και ποιος είναι ο λόγος? Γιατί σε βάζουν σε μία κατάσταση αυτοδιάγνωσης, δηλαδή να προσπαθήσεις να ταυτιστείς, να δεις την ώρα που ακούς και βλέπεις, προσπαθείς να δεις αν εσύ τοποθετείσαι μέσα στο πρόβλημα. Και άπαξ και βρεις ένα σημείο, γατζώνεσαι από εκεί και ακολουθείς μονοσήμαντα τη συγκεκριμένη κατεύθυνση που Και σου με τη δίνει το μέθοδο βίντεο της ή αυτός αμφιποβολής που σε βάζει και σε οθεί. αυτυποβολής, ναι. Ακριβώς. Ναι. Συνεπώς, όταν θα κάνεις την αυτοδιάγνωση, το ένα προβληματικό είναι ότι μπορεί, εκτός του να κάνεις εντελώς λάθος διάγνωση, έτσι, γιατί δεν είσαι ειδικός, είναι το να μην ξέρεις ποια είναι η πραγματική αιτία του προβλήματός σου. Οπότε να καθυστερήσεις να πάρεις τη σωστή θεραπεία, τη σωστή μέθοδο, τη σωστή αγωγή αν χρειαστεί και ούτω καθεξής. Αυτό είναι ένα πολύ σοβαρό πρόβλημα, έτσι. Συν του ότι υπάρχουν ειδικοί οι οποίοι λένε ότι πολλά από αυτά τα νοσήματα έχουν συνοσηρότητα, είτε παθολογική συνοσηρότητα, δηλαδή μπορεί να έχεις κάποιο παθολογικό αίτιο που σου προκαλεί αυτό, το οποίο δεν το εξετάζει ένας αυτοαποκαλούμενος ψυχολόγος μιλώντας TikTok. μόνο για για ένα συγκεκριμένο σύμπτωμα και μία μονοσήμαντα συγκεκριμένη ασθένεια, έτσι, πάθηση. Αυτό είναι πάρα πολύ προβληματικό, γιατί ένας ειδικός, επειδή θα πρέπει να εξετάσει όλο το ιστορικό, γι' αυτό λέμε ότι είναι εξατομικευμένη η συγκεκριμένη ενέργεια, επίσης θα κάτσει να δει τη συνοσηρότητα τόσο στο ψυχικό επίπεδο όσο και στο παθολογικό επίπεδο. Δηλαδή, αν παθολογικά έχεις κάποια αίτια, οι πιθανές αφορμές αιτίες που σου δημιουργούν και βγάζουν το αποτέλεσμα το οποίο εσύ βιώνεις σαν άγχος, σαν στρες, σαν έλλειψη προσοχής, αντίληψης κλπ. Ή ακόμα και άλλα ψυχολογικά αίτια τα οποία δεν είναι, είναι παρεμφερή, είναι κοντινά, αλλά δεν είναι αυτό που εσύ νομίζεις, δηλαδή π.χ. μια κατάθλιψη ή π.χ. έχω δέπη, τώρα είναι η νέα μόδα, όλοι δέπη έχουν. Έτσι. Ακόμα και σοβαρά θέματα τα οποία αφορούν αυτισμούς και τέτοιο. Υπάρχουν γονείς οι οποίοι παρακολουθούν τέτοιου είδους podcast, τέτοιου είδους βίντεο. Life coaching, γιατί οι περισσότεροι το παίζουν life coaching, έτσι, και αυτό προσδιορίζονται ως ψυχοθεραπευτές ή ψυχολόγοι. Διαδικτυακοί όμως, χωρίς να έχουν πτυχία, χωρίς να έχουν μόρφωση, χωρίς να έχουν βγάλει κάποια πανεπιστήμια ή οτιδήποτε, ή να έχουν την ιδιαίτερη αυτή γνώση, ξέρω εγώ, από κάποιο ίδρυμα, και βγαίνουν, ξέρω εγώ, παίρνοντας όλα αυτά που είπαμε προηγουμένως, ξέρεις, από τους μύθους του Αισόπου, Πλάτωνα, Σοφοκλή, Βασίλη Καρά κλπ. Γιατί τα έχουν μπερδεμένα κιόλας λίγο. Και του Πάριου μπορείς να δεις κανένα coach, να το βρεις σε κανένα τραγούδι, και το παίζουν ότι είναι life coaching, και νομίζω ότι όλα αυτά που βγάζουν είναι à la carte για τον καθένα. Λοιπόν, αυτό είναι, μου θυμίζει τις παλιές καλές εποχές των δυσιδαιμονιών, των τσαρλατάνων, των αστρολόγων, χαρτομαντίες, ταρό κλπ. Και τώρα περάσαμε σε ένα άλλο είδος, τώρα ξέρω εγώ, οι διαδικτυακοί ψυχολόγοι που βγάζουν τα υπέροχα coach, τα οποία αν ψαχτεί κάποιος λίγο να δει τι είναι αυτά, θα τα βρει σε τραγούδια, θα τα βρει σε βιβλία, θα τα βρει copy-paste από κάπου αλλού, από κάποιον άλλον, ή γιατρό ή ποιητή ή ξέρω εγώ ψυχολόγο ή οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν, Γιώργο μου, πάμε λίγο στην επόμενη. Στην επόμενη κάρτα, ναι, έχεις δίκιο. Πάλι θα δεις άλλη μια πρωτιά εδώ πέρα που έχουμε τρελαθεί στις πρωτιές στην Ελλάδα. Η Ελλάδα στην κορυφή, μία από τις χώρες, λέει, με την υψηλότερη κατανάλωση αντικαταθλιπτικών στην Ευρώπη. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Τολμάω να πω ότι είμαστε νούμερο 1. Έτσι, εδώ το έχουμε βάλει πολύ διακριτικά, γιατί κάποια χρόνια πριν δεν ήμασταν στην πρώτη θέση. Και το ένα φέρνει τ' άλλο, βέβαια. Γιατί όταν παίρνεις αντικαταθλιπτικά, χαλάει ο μεταβολισμός, αρχίζουν όλοι, παίρνουν κιλά και πάει, ξέρεις, όλο αυτό πηγαίνει
πώς να σου το πω, τρενάκι. Και το χωρίς προηγούμενο, αδερφέ, το βλέπεις και εσύ εδώ πέρα, ότι έγινε αύξηση την τελευταία δεκαετία 40% της χρήσης των αντικαταθλιπτικών θεραπείων και αγωγών. Και εγώ θέλω να σου πω, έτσι, γιατί εδώ είναι ένα τεράστιο θέμα, όπου ξεκινάει με το TikTok και την αυτοδιάγνωση. Το επόμενο που θα πας είναι δύο διαφορετικές κατευθύνσεις. Ή θα πας σε έναν ψυχολόγο, ψυχίατρο, και ο ψυχίατρος ενδεχομένως σου δώσει κάποια αγωγή. Αλλά εδώ αρχίζει το πρώτο θέμα. Τι ποσοστό των ψυχιάτρων στα 5-10 λεπτά σε έχουν ξεπετάξει και σου έχουν δώσει χάπια. Κόκκινης Και γραμμής. είμαι σίγουρος ότι πολλοί τηλεθεατές μας ταυτίζονται. Όχι μόνο ταυτίζονται, Στα εγώ είμαι και σε ένα χώρο όμως που κάθομαι και βλέπω 19χρονα, 20χρονα και 22χρονα παιδάκια, κοπέλες, αγόρια, οι οποίοι τους έχουν ποτίσει με αντικαταθλιπτικά, είτε ελεύθερης είτε κόκκινης γραμμής, και τα παίρνουν, μου λένε 2 και 3 χρόνια. Δηλαδή, απορώ μέσα, μου λέω, τους έχεις... Ναι. Το ξέρεις ότι υπάρχουν πλέον άνθρωποι οι οποίοι ο ένας με τον άλλο συζητάνε και ανταλλάσσουν αντικαταθλιπτικά χάπια, παίρνουν από μόνοι τους θεραπείες. Έχεις μία σκηταλοπράμη, έχεις ένα τέτοιο, έχεις ένα Ζάναξ, μία σκηταλοπράμη, δώστε μου εδώ πέρα να με ηρεμήσει λίγο, να από μόνοι μας κάνουμε πειραματισμό. Γι' αυτό σου λέω ότι ξεκινάει με το TikTok και τις πλατφόρμες που κάνεις τη διάγνωση. Έχουμε νέο τρόπο διάγνωσης. Πηγαίνουμε στο γιατρό, στην καλύτερη των περιπτώσεων. Βλέπεις εκεί μια πάρα πολύ μεγάλη μερίδα, και εδώ είναι ένα άλλο θέμα που αφορά την ψυχική υγεία, την καταλληλότητα, ετοιμότητα και ηθική που υπάρχει στο συγκεκριμένο κλάδο και σε συγκεκριμένες ειδικότητες. Θα μιλήσουμε και για τα καλά παραδείγματα και για τις εξαιρέσεις, όπου στα 5-10 λεπτά σου έχουν πουσάρι πλασάρι ένα κάρο φάρμακα, τα οποία δεν είμαι ειδικός να πω αν είναι τα κατάλληλα, τα απαραίτητα, οι δοσολογίες τους, η συχνότητά τους, οι συνδυασμοί τους κλπ. Είμαι ο τελευταίος που μπορώ να μιλήσω γι' αυτό. Όμως πάρα πολλοί κόσμος, και θα βάλω και τον εαυτό μου μέσα, παραπονιέται γι' αυτό, ότι υπάρχουν πολλοί γιατροί οι οποίοι με ευκολία, και ειδικά ψυχίατροι, με πολύ μεγάλη ευκολία δίνουν τα χάπια. Με πάρα πολύ μεγάλη ευκολία, πολύ ευκολία, ακόμα και χωρίς να μιλήσουν με τους ανθρώπους, μέσω τηλεφώνου, μέσω άιλης, δεν ξέρω κι εγώ τι, και χώνουν χάπια. Και χάπια σοβαρά, έτσι. Χάπια τα οποία είναι πάρα πολύ σοβαρά. Αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Οι νέοι λοιπόν πληρώνουν τη βιομηχανία του φαίνεστε, αδερφέ. Έτσι, για να έχουμε likes, για να είμαστε να ανήκουμε αρεστοί, κάπου, να είμαστε να ανήκουμε σε μια ομάδα, για ακόμα και το να ταυτιστείς με έναν ψυχολόγο μέσω του TikTok ή βλέποντας τα σχόλια από κάτω ότι ναι, αυτό συμβαίνει και έτσι και κάνει εκείνο, και να δίνει ένα συμβουλές στον άλλον, νομίζουν ότι είναι μέρος μιας ομάδας, αν δεν είμαι μόνος μου. Το οποίο έχει... Γιώργο μου, ξέρεις τι έχω καταλάβει. Ξέρεις τι έχω καταλάβει. Και είναι ρατσιστικό αυτό, πραγματικά είναι ρατσιστικό. Sorry που σε διακόπτω, αλλά θεωρητικά... Ωραία, θεωρείται αυτός ο οποίος είναι απλά θέλει να μιλήσει στο διαδίκτυο ή εκφράζει κάποιον χώρο από τον επαγγελματικό του χώρο, ξέρω κάποιον, ή για εμπορικούς λόγους. Όταν έχεις 1.000 ακόλουθους, 1.500, 2.000, 3.000, δεν είσαι τίποτα. Όταν έχεις 10, 15, 20.000 κάτι είσαι, και όταν είσαι πάνω από 100-120.000 ακόλουθους, και εγώ δεν ξέρω πόσο φτάνουν, είσαι κάποιος. Δηλαδή αυτές τις νόρμες και τις τύπης, πτυχία και τίτλους όπως παίρνουν από τα πανεπιστήμια, έτσι ακριβώς το ίδιο μοιράζει και η πλατφόρμα του TikTok. Και γιατί το λέω ρατσιστικό, δηλαδή έχω δει τόσο ποιοτικούς ανθρώπους οι οποίοι μπαίνω μέσα και βλέπω ότι έχουν 900 ακόλουθους, και έχω πραγματικά
Γυρνάς και βλέπεις, ξέρω εγώ, σου βγαίνει μπροστά κάποιος που έχει 150.000 ακόλουθους και είσαι υποχρεωμένος να σκρολάρεις πάνω στην αηδία και το σκουπίδι το οποίο σου βγαίνει. Μην μου πείτε ότι δεν σας έχει τύχει εσάς αυτό. Ναι, Έτσι. ναι, εντάξει. Λοιπόν, εδώ πέρα έχω δει νέα παιδιά που συναναστρέφαμε και στη δουλειά και μου λένε νέα παιδιά τώρα, 20-25 χρονών, και λέει ερωτεύτηκα, λέει, αλλά με τα φίλτρα, λέει, που μου έβαλε, νομίζω ότι πρέπει να ερωτεύτηκα, λέει, μια 65χρονη. Και μου το είπε τώρα 25 χρονών παιδί. Κλαίω. Και εγώ να δεις πως έκλαιγα από το γέλιο, λέω τώρα από το κλάμα. Μου λέει δεν ξέρω κύριε Λάζαρη τι να κάνω, μου λέει ερωτεύτηκα. Και μόλις το είδα μου λέει ανακάλυψα, λέει, άνε φίλτρων ότι πρέπει να έχω ερωτευτεί 65χρονη. Τι να του πω εγώ τώρα, τι να σου πω. Okay, εντάξει. Να γελάς ή να κλαις είναι. Θέλω όμως να πούμε και την πράσινη, τη φωτεινή πλευρά, έτσι. Ναι. Δεν μπορεί να είναι μόνο TikTok, γιατρός, happy, έτσι, αυτό το τρίπτυχο. Υπάρχουν καλά παραδείγματα, έτσι. Έχω εδώ πέρα, γιατί έκανα και ένα ψάξιμο, Dr. Julie Smith στο UK, είναι TikToker και είναι διαπιστευμένη ψυχολόγος και κάνει ειδική ενημέρωση για το άγχος. Και εδώ θέλω να πάω και σε ελληνικά παραδείγματα, έτσι. Υπάρχουν, δεν θέλω να κάνω διαφήμιση, υπάρχουν ψυχολόγοι που πραγματικά μπορεί να τους ψάξει κανένας και έχει τρόπο να τους ψάξεις. Το πρώτο που πρέπει και να σου... παραπέμπουν σε ειδικούς, έτσι, και παραπέμπουν μάλιστα σε εξειδικευμένους κιόλας. Αυτό είναι το σημαντικό. Και σου λέει ζητήστε βοήθεια. Εντάξει, σωστά, είναι άνθρωποι σοβαροί. Πρώτον, είναι πολύ εύκολο πλέον να ψάξεις τον οποιονδήποτε και να βρεις αν όντως έχει δικαίωμα και μπορεί να μιλάει για ψυχική υγεία. Αυτό για μένα είναι θέσφατο, είναι πράγμα το οποίο δεν μπορεί. Εγώ θα σταματήσω, δηλαδή θα κάνω delete και μπλοκάρισμα αν κάποιος. Μ' αρέσει αυτά που λέει. Αλλά κάνω το ψάξιμο μου και το έχω κάνει. Έχω μπλοκάρει άτομα και έχω κάνει delete άτομα τα οποία βλέποντας, μπήκα στο LinkedIn, μπήκα σε διάφορα άρθρα, μπήκα σε διάφορες πλατφόρμες, έψαξα, δεν υπήρχαν πουθενά ούτε σπουδές, ούτε ειδικές γνώσεις, ούτε δεξιότητες, τίποτα. Τελείωσε. Εκεί το έκοψα. Γι' αυτό σου λέω ότι δεν είμαστε ανόητος λαός. Είναι αυτή η αδυναμία και το πάθος το οποίο εκμεταλλεύονται και επειδή ακριβώς εκεί αγωνιάς να αισθανθείς ασφαλής, γιατί πρόσεχε μια παγίδα και εδώ είναι η παγίδα. Ένα άτομο από εκεί μέσα προσπαθεί να κάνει διάγνωση γιατί δεν έχει τα λεφτά και εκεί είναι το άλλο πρόβλημα, έτσι. Θα πει εγώ στον ψυχολόγο για να πάω και στον ψυχίατρο θέλω 80 με 100 ευρώ. Δεν τα έχω. Τι να κάνω. Μπαίνω μέσα, βλέπω ένα γκρουπ ανθρώπων, ακούω έναν άνθρωπο που μιλάει ωραία, αρχίζω και ταυτίζομαι, αισθάνομαι ασφάλεια. Αρχίζω και αισθάνομαι ότι το πρόβλημά μου είναι μικρότερο, ενώ στην πραγματικότητα δεν είναι μικρότερο και είναι και επικίνδυνο, γιατί μπορεί να έχεις ήδη σοβαρό πρόβλημα και να το μειώνεις. Μειώνεις το πρόβλημά σου, το απομειώνεις εντελώς, μπορεί και να φτάσει να το εξαφανίσεις και να μην έχεις αντιμετωπίσει το πρόβλημά σου. Και μια ζωή να αναρωτιέσαι γιατί συνεχίζεις να έχεις αυτά τα συμπτώματα, να έχεις τα ίδια προβλήματα κλπ. Είναι προβληματικό εν τη γενέση του, έτσι. Υπάρχουν όμως TikTokers, για να μην είμαστε άδικοι, και έχω παρακολουθήσει, έχω πετύχει κανένα δύο, οι οποίοι είναι εξαιρετικοί και στο λόγο τους και στο τι παρουσιάζουν και πώς το παρουσιάζουν και το κυρίως έχω δει και άτομο το οποίο παρουσιάζει και τις... ξέρεις πολύ καλά ότι δεν είμαι άνθρωπος που κινείται με τις περγαμηνές, παρόλο που έχω αρκετές. Όμως, ειδικά ένας ψυχίατρος και ένας ψυχολόγος, όταν θα βγει και θα σου πει, όχι για διαφήμιση, είμαι αυτός. Αυτό είναι. Έχω κάνει αυτές τις σπουδές, είμαι ειδικός τέτοιος και στο παρουσιάζει. Δεν αρχίζουμε και κάνουμε beef και hate για ποιο λόγο το νούμερο και ο τέτοιος μας βάζει τα πτυχία του κλπ. Είναι επιβεβλημένο ακριβώς, σε τέτοιου είδους. Είναι επιβεβλημένο, έτσι. Όπως σου ζητάει ο άλλος την ταυτότητά σου για να... Μα γι' αυτό το λόγο φλεξάρουνε, Γιώργο, επειδή κάποιοι δεν θέλουν να υπάρχει αυτή η απόδειξη, δηλαδή το ότι ο άλλος δεν είναι TikToker, είναι επιστήμονας. Είναι επιστήμονας στο είδος του και θέλει να βοηθήσει τον κόσμο. Ενώ ο TikToker, αυτό αποκαλούμενη life coaching TikToker,
Το κάνουν ξεκάθαρα για χρηματικό λόγο, Γιώργο, με Τώρα, σκοπό το χρήμα. επίσης κάποιοι άλλοι, είπες μια πάρα πολύ ωραία Και να πάμε σε ένα κουβέντα. διαφημιστικό, γιατί ήδη έχουμε γράψει 35 λεπτά, Γιώργο μου. Ωραία. Είπες κάτι πάρα πολύ ωραίο, το οποίο είναι ότι υπάρχουν άνθρωποι και μάλιστα είναι και ειδικοί οι οποίοι παραμπέμπουν σε άλλο ειδικό. Μπράβο, Να πας ναι. διαζώσεις, Σωστά. να μην... Αυτό είναι εξαιρετικό. Όπως υπάρχουν, ξέρεις ποιο είναι το καλό πόλο να πω αυτό. Όταν δεν περνάνε σε διαγνώσεις για όλους, αλλά σου λένε πήγαινε στον ειδικό για την εξατομικευμένη διάγνωση. Και επίσης το σημαντικό είναι να σου προτείνουν, να σε βοηθήσουν να παραδεχθείς ότι έχεις κάποιο πρόβλημα και να μην ντρέπεσαι. Άρα οι άνθρωποι αυτοί στο βαθμό που βοηθούν να φύγει το στίγμα από τις ψυχικές ασθένειες, γιατί αυτό είναι σοβαρό. Ένα νέο παιδί, οποιοδήποτε, όχι μόνο τα νέα παιδιά, οποιοδήποτε, ειδικά όμως οι έφηβοι και οι νέοι, όταν το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι το στίγμα, το κοινωνικό στίγμα, ότι δεν θέλω να το βγάλω έξω, φαίνεται αδυναμία, φαίνεται ότι δεν είμαι ικανός, δεν είμαι κάποιος και έχω ήδη προβλήματα αυτοπεποίθησης για να παραδεχτώ ότι έχω και πιθανώς μια ψυχική ασθένεια. Οι άνθρωποι αυτοί στο βαθμό που κάνουν κάποιου είδους παρουσιάσεις για να βοηθήσουν στο να φύγει το στίγμα, ναι, αυτό είμαι υπέρ και αυτό είναι ένα από τα εξαιρετικά σημεία. Αλλά όταν ξεφεύγουν και αρχίζουν και λένε έχεις αυτό, κάνε εκείνο, δίνουν συμβουλές κλπ, εκεί είναι κόκκινη γραμμή. Λοιπόν, Γιώργαρα μου, πάμε λίγο σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και σε 2-3 λεπτάκια επανερχόμεθα με το δεύτερο θέμα, εντάξει, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και έχει σχέση βέβαια με τα αγαπημένα μας κατοικίδια. Λοιπόν, πάμε λοιπόν.
Λοιπόν, δεύτερο μέρος της εκπομπής. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της ζωής μας. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι είναι οι μικροί μας φίλοι, τα κατοικίδια, τα ζωάκια μας, τα οποία πλέον ο περισσότερος κόσμος έχει τουλάχιστον ένα κατοικίδιο ή κάποιο ζώο συντροφιάς, το οποίο είναι σήμερα και το δεύτερο θέμα και έχουμε έναν τίτλο, Γιώργο, θέλω λίγο για δικαιολόγησέ το μου αυτό, πάμε για τα δέσποτα. Βέβαια, εσύ τώρα θα μας πεις και έχεις κάνει ρεπορτάζ για τα δέσποτα της Αττικής, έτσι, η Αθήνα. Αδέσποτα, η κρίση που κανείς δεν λύνει. Τι ακριβώς εννοείς, Γιώργο μου? Δεν λύνει κανένας το πρόβλημα των αδέσποτων ζώων. Εννοείς και στη Ρώση, αυτά τα οποία είναι υποχρεωμένα και η πολιτεία να... αφορά την ευζοία των αδέσποτων ζώων. Τα πάντα. Δεν είναι μόνο... σαφώς το κράτος έχει το μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης, έτσι, χωρίς να λέμε ότι ο ιδιώτης και εμείς ως πολίτες δεν έχουμε, εννοείται, έτσι, αλλά ακόμα και στο κομμάτι του εκπαιδεύω τον πολίτη, αρχίζω και αλλάζω συνθήκες, δίνω παροχές και στους πολίτες και σε οποιασδήποτε δομές εξυπηρετούν την ευζοία. Εκεί πέρα καταλαβαίνεις ότι υπάρχει τεράστιο πρόβλημα και τώρα θα Γιώργο μου, είναι περισσότερα τα δεσποζόμενα από τα αδέσποτα ζωάκια? Όχι βέβαια. Τα δέσποτα είναι πολύ περισσότερα, έτσι. Μάλιστα. Τα δέσποτα επίσημα έχουν καταγραφεί 322.000 αδέσποτα ζώα. Επίσημα, έτσι. Επίσημη. Ανεπίσημα εκτιμούνται και σύμφωνα με τις εκτιμήσεις των φιλοζωικών οργανώσεων διαφόρων, όχι μία συγκεκριμένης, ότι είναι γύρω στα 3 εκατομμύρια. Τα δεσποζόμενα, τα έχουμε παρουσιάσει και την περασμένη φορά, είναι γύρω στις 600.000. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο βιντεάκι που έχεις κάνει. Το πρώτο βιντεάκι, έτσι για να έχουμε μια πιο όμορφη γέφυρα για το πρώτο θέμα, θα σε πάω λίγο πίσω στα επίπεδα της κρίσης, τότε που βλέπαμε πραγματικά, και θέλω να το πω εδώ πέρα γιατί είμαστε στο Δήμο, εγώ είμαι στο Δήμο της Αθήνας, είμαι και στο καταφύγιο του Σωκράτη, εθελοντής, πλέον αδέσποτα στους δρόμους της Αθήνας δεν βλέπεις, δύσκολα θα βρεις. Βέβαια στο κεντρικό κομμάτι της Αθήνας, γιατί λίγο πιο έξω η κατάσταση είναι διαφορετική, έτσι, και σε όμορους δήμους είναι πολύ διαφορετική και θα τα πούμε. Και σας έχουμε και μια έκπληξη και εδώ θα προκαλέσω το να πάρουμε είτε καταγγελίες, είτε στοιχεία τα οποία αφορούν οποιονδήποτε δήμο θέλετε να παρουσιάσουμε. Θα το πούμε και στο τέλος. Καλό αυτό. Δώστε μας στοιχεία, δώστε μας ακόμα και οι καταγγελίες. Βέβαια ξέρεις πάρα πολύ καλά ότι επειδή με διέπει σοβαρότητα στη δημοσιογραφία, θα διασταυρώνονται αυτά πάντα. Οπότε θα πρέπει να είναι προσεκτικά όλα αυτά τα πράγματα. Και θα τα προσέξουμε και εμείς, δηλαδή το ότι θα μας δώσετε κάτι θα διερευνηθεί πρώτα, να δούμε κατά πόσο στέκει η καταγγελία. Δεν θα το κάνουμε κι εμείς. Ναι. Όμως η φωνή σου θα ακουστεί. Βεβαίως. Αν είναι στοιχειοθετημένοι και υπάρχουν πράγματα τα οποία πρέπει να βγουν, θα ακουστούν. Πάμε να δούμε το βίντεο, Γιώργο μου. Πάμε να δούμε λοιπόν αυτό το βίντεο που δείχνει την κατάσταση τότε, κρίση, θυμάσαι, με τις διαδηλώσεις, με τα σκυλιά που βγαίνανε μαζί. Πάμε να το δούμε, είναι πολύ ενδιαφέρον. Για πάμε. After many years of dreaming about it, I took my first ever trip to Athens to explore the culture of my ancestors. I'd arrived in the middle of a crisis. I couldn't help but feel the tension on the streets. Walking around the city, I also noticed something else. Something quite unexpected and unique. Ο θρύλος είναι εκείνος, ο Γλύκας είναι στη Βρετάνια, είναι γέρος και αυτός είναι ο Φώτης. Η Φωτούλα, ο Φώτης. Και εγώ είμαι ο Σπύρος. Έλα Φρύλε, πρόσεχε. Τα σκυλιά της Ελλάδας είναι οι αδέσποτες ψυχές στους δρόμους. Είναι πλάσματα που μας ακολουθούν σε όλη μας τη ζωή, στις βόλτες μας. Είναι αυτά που μας κοιτάνε με αυτά τα υπέροχα μάτια και να ρωτιούνται γιατί να ζουν έτσι. Και είναι και λίγοι τώρα που ενδιαφέρονται γιατί έχουν άλλα προβλήματα πιο σοβαρά τώρα, δεν είναι...
Η κρίση. Of course, I'd seen a dog circulating every time I was there. Loukanikos was already there. His commitment, first to the last moment, he was there. Unfortunately, there is a countervailing force, and that is hopelessness, as a result of the failure of the political establishment and Europe in general. So there are opposing forces here. But solidarity, of course, is the only source of hope. Do you know much about Loukanikos? A lot. All the Greeks know. Che Guevara είναι dog. Είναι γραμμή. Γι' αυτό και ο Λουκάνικος ήταν μέσα στην ψυχή όλων. Από όλες τις πολιτικές παρατάξεις, από όλες τις ιδεολογίες. Loukanikos is a symbol of revolt and of purity. We perhaps feel like the stray dogs of Europe. Τι όμορφος ο Λουκάνικος. Ένωσε όλες τις πολιτικές παρατάξεις, έτσι, δεν το πιστεύω. Είδες, Λουκάνικος. Φοβερός, παντού εντάξει. σε διαδηλώσεις, παντού. Είναι ρε παιδί μου, θεϊκά. είναι. Είδες όμως τα μάτια τους, ρε παιδί μου, τα Ναι, μάτια τους, βέβαια. η συμπεριφορά τους. Λοιπόν, Πάμε στις αδερφέ, κάρτες. δεν ξέρω πόσος χρόνος θα με φτάσει. Σίγουρα Γιώργο θα μου, έχουμε και έχουμε ένα άλλες τέταρτο εκπομπές. περίπου. Ναι, έχουμε ένα τεταρτάκι Λοιπόν, να το εξαντλήσουμε. Πήγαινε Πάμε, κατευθείαν, κάρτες. πήγαινε κατευθείαν. Αδέσποτα στην Ελλάδα, αριθμοί που σοκάρουνε. Είναι ένα πρόβλημα εκτός ελέγχου και θα το δεις στην πράξη. Πήγαινε σε παρακαλώ στην επόμενη. Το μέγεθος του προβλήματος. Πω, πω. Ποιο είναι το μέγεθος του προβλήματος? 323.000 και καταγεγραμμένα δέσποτα, λέει. Εκτίμηση των φιλοζωικών στα 3 εκατομμύρια, η εκτίμηση των φιλοζωικών για τα δέσποτα. Η απάντησή σου λοιπόν στο πόσα περίπου είναι. Και έχουμε πόσους δήμους σε όλη την Ελλάδα? 332 δήμους, οι οποίοι είναι υπεύθυνοι βάσει νόμου, έτσι. Υπάρχει ο Για τη στήρωση κλπ. Με το ΚΕΔΕ υποχρεωμένοι να διαχειρίζονται το πρόβλημα των αδέσποτων ζώων. Βέβαια διετείνονται και θα εξηγήσουμε ότι υπάρχει βέβαια γιατί δεν είναι άσπρο ή μαύρο, έχουν δίκιο σε κάποια πράγματα. Σε πολλά άλλα όμως όχι, γιατί υπάρχουν λύσεις οι οποίες είναι μπροστά τους και δεν τις υλοποιούν, έτσι. Και θα πω και προσωπικά παραδείγματα. Πάμε στην επόμενη κάρτα. 83 εκατομμύρια δεσμευμένοι πόροι. Το ελεγκτικό συνέδριο τον Νοέμβριο του 2023 διαπίστωσε ότι οι Δήμοι αδυνατούν να αξιοποιήσουν σωστά τους πόρους λόγω έλλειψης υποδομών και μέσων. Δείχνει λοιπόν άλλη μια φορά τη δημόσια, διοικητική και οργανωτική ανικανότητα. 5 εκατομμύρια ετήσια επιχορήγηση. Τώρα βέβαια θα μου πεις, παίρνουν 5 εκατομμύρια. Διαθέτει 5 εκατομμύρια για 332 δήμους. Για κάνε λιγάκι την διέρεση 15.000 ευρώ ανά δήμο. Αναδήμο ετησίως για να αντιμετωπίσει το πρόβλημα. Εδώ πέρα νομίζω ότι όλοι οι δήμαρχοι θα με χειροκροτήσουν. Θα μας πούνε μπράβο, επιτέλους, το είπατε. Είναι δυνατόν με 15.000 να μπορέσεις το χρόνο ετησίως να λύσεις το πρόβλημα που? Εγώ δεν σου λέω το Δήμο της Αθήνας που είναι ο μεγαλύτερος και εκεί πέρα είναι για να γελάμε. Είναι αναλογικά. Δεν μπορεί να πάρει τώρα 15.000 ο Δήμος Αθηνών και να πάρει, ξέρω εγώ, 15.000 ο Δήμος. Κατά μέσο όρο, αδερφέ, όπου και να πας, σε όποιο Δήμο και να μιλήσεις και της Κολοπετινίτσας, τα 15.000 για χρόνο ετήσιο είναι το απόλυτο τίποτα. Είναι ο μισθός του φαντάρου που παίρνει. Πόσα παίρνει? 2 ευρώ το μήνα, 3, δεν θυμάμαι. Πήγαινε δίπλα να δεις τον υπολογισμό, να καταλάβεις. Η στήρωση του σκύλου κοστίζει περίπου 150 ευρώ. Με 15.000 αναδήμο καλύπτονται περίπου 100 ζώα αναδήμο το χρόνο.
και χρειάζονται χιλιάδες ευρώ. Πες με εμένα τώρα ένας δήμαρχος και ένας δήμος με τις 15.000 τι μπορεί να κάνει. Άρα συνεπώς με τους υπάρχοντες πόρους και τα μέσα που έχουμε, το πρόβλημα δεν υπάρχει περίπτωση να λυθεί. Και τι ερχόμαστε εδώ πέρα και καταλήγουμε να κάνουμε? Ιδιωτική πρωτοβουλία και εθελοντές. Γιώργο μου, δεν είναι μόνο αυτό. Το θέμα είναι ότι θα πρέπει και όλοι αυτοί οι αιρετοί δήμαρχοι, γιατί αιρετοί είναι, θα πρέπει να ακούνε. Φερρυπίν υπάρχουν ΜΚΟ, όπως Αγάπη, είναι μία ΜΚΟ, η οποία απευθύνεται σε όλους τους δήμους με ένα ωραίο project για να μπορέσει να φτιάξει δομές καταφύγια για δέσποτα, για να δουλεύουν μέσα άνθρωποι με προβλήματα, με αναπηρίες κλπ. Αλλά βλέπεις ότι οι δήμαρχοι μάλλον, οι άρχοντες των δήμων, ή κοφεύουν ή κολυσιεργούν ή ξέρω εγώ καθυστερούν ή δεν θέλουν, ούτε ραντεβού δεν κλείνουν. Και εμείς κάνουμε μια ανοιχτή προσφορά, παύλα έκκληση. Όποιος δήμος είναι προς όφελός σας, προσέξτε λίγο. Προσέξτε, ακόμα και για ψηφαλάκια που ορισμένοι μπορεί να το σκέφτεστε. Όχι, τα λέω χύμα, Γιώργο. Και για ψηφαλάκια ακόμα αν το θέλετε, θα παρουσιάσετε ένα project το οποίο θα αποκλείται να πάει σε ένα δημοτικό συμβούλιο με ένα τέτοιο project και να πει επιδοτούμενο καταφύγιο στο Δήμο για να μπορεί να μαζέψει όλα τα δέσποτα της περιοχής, να τα στηρώσει και να εργάζονται άνθρωποι με κινητικά προβλήματα. Αυτός ο δήμαρχος δεν ξέρεις τώρα για πόσους χιλιάδες ψήφους θα πάρει από αυτό το project. Σας το λέω έτσι χύμα, τουλάχιστον να τους παίρνετε για καλό σκοπό. Ας γίνεται κάτι σωστό. Κάτι... Αλλά ξέρεις πότε, εγώ όμως απορώ. Πότε το κάνουν? Το κάνουν λίγο πριν τις εκλογές. Ακριβώς. Θα το κάνουν 2, 3, 5, 6 μήνες πριν τις εκλογές. Είναι μπουρδες αυτό. Αυτό φαίνεται. Είναι προφανές ότι είναι για λόγους ψηφοθυρίας. Λοιπόν, άκου και το άλλο, το οποίο είναι σκανδαλώδες, έτσι. Σε όλη την Ελλάδα υπάρχει το Δικεπάζ. Ένα μόνο δημόσιο νοσοκομείο. Δημόσιο νοσοκομείο, διαδημοτικό μάλιστα, είναι το Δικεπάζ. Μόνο ένα σε όλη την Ελλάδα. Κοινοκομεία πολλά. Αρκετά. Αλλά έχουμε πει ότι τα κοινοκομεία... δεν λύνουν το πρόβλημα τα κοινοκομεία. Δεν λύνουν το πρόβλημα και επίσης θέλουμε να αδειάσουν τα κοινοκομεία. Αλλά να αδειάσουν όχι είπαμε να βγουν τα σκυλιά στους δρόμους ή να πεθάνουν, να γίνονται ευθανασίες κλπ. Να πάνε σε σπίτια. Να υπάρχουν σε δομές όπου τα φροντίζουν πραγματικά, έτσι, με κτηνιατρική φροντίδα. Έχουν ανάγκη άλλου είδους υπηρεσίες. Τώρα άκου λιγάκι το σοκαριστικό. Ένα δημόσιο χώρος για κτηνιατρική περίθαλψη και τέτοιο έχει περίπου 40 με 50.000. Ένα κοινοκομείο, ξέρεις, για να χτιστεί και να συντηρηθεί, τι budget έχει? Τι? 500.000. Αν είναι δυνατόν. Και στην Ελλάδα έχουμε μόνο ένα δημόσιο νοσοκομείο. Μάλιστα. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Τίποτα, δεν είναι απαράδεκτο. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Εγώ έτσι. Το ξαναλέω και το τονίζω, Γιώργο μου, εγώ τουλάχιστον μέσα από την εκπομπή μας κάνω δημόσια έκκληση και περισσότερο για τα κατοικίδια και τα δέσποτα ζωάκια προς όλους τους δήμους. Εγώ προσωπικά εδώ που μένω έχω απευθεί στο δήμο το δικό μου. Θα δούμε την πορεία την εξέλιξη των συζητήσεων. Λοιπόν, όποιος ενδιαφέρεται ας στείλει κάποιο email, κάποιο μήνυμα στην εκπομπή, οτιδήποτε, είτε στο Γιώργο είτε σε μένα. Υπάρχει φάκελος, υπάρχει παρουσίαση, υπάρχει project το οποίο απευθύνεται καθ' ολοκληρίαν στο Δήμο και βεβαίως με επιδοτούμενα προγράμματα. Στείνεται δομή χωρίς να βάλει 1 ευρώ ο Δήμος και να μπορέσει να μαζέψει όλα τα δέσποτα, να τα στηρώσει, να εργάζονται μέσα άνθρωποι οι οποίοι έχουν προβλήματα κινητικά κλπ. Αυτά είναι και επιδοτούμενα προγράμματα από την Ευρωπαϊκή Ένωση και ξέρετε τι, είναι και ένα θεάρεστο έργο το οποίο στην ουσία κανονικά οφείλουν οι Δήμοι να το έχουν και να το υλοποιήσουν. Τέλος πάντων, Γιώργο μου, εύχομαι να εισακουστεί αυτή η πρότασή μας, διότι θα λύσει πάρα πολλά προβλήματα για τα κατοικίδια, για τα δέσποτα ζωάκια. Η λύση, αδερφέ,
όπως είπαμε, δεν είναι τα κοινοκομεία, δεν είναι να γεμίσουμε κοινοκομεία. Η λύση είναι στήρωση και υιοθεσία. Και πρέπει, ειδικά το κράτος, μαζί με τους Δήμους, θα πρέπει να βοηθήσουν προς αυτή την κατεύθυνση, να τη βοηθήσουν ουσιαστικά έμπρακτα και με συγκεκριμένο μηχανισμό. Το πρόσωπο της κρίσης, γιατί έτσι ξεκινήσαμε, ποιο είναι το πρόβλημα που δεν λύνει κανένας? Υπάρχει μια τριπλή κρίση, και από την πλευρά του Δήμου και από την πλευρά του ιδιώτη και του εθελοντή και από την πλευρά του πολίτη. Εγώ θα κλείσω, δεν ξέρω πόσο χρόνο έχουμε, αδελφέ. Κλείνουμε. Ωραία. Θα κλείσω με 3 εκφράσεις για το κάθε ένα πρόσωπο. Δήμαρχος. Ο νόμος μας λέει, έχω quotes, έχω εκφράσεις, φράσεις που έχουν χρησιμοποιηθεί από πραγματικές περιπτώσεις. Ο νόμος μας λέει να στηρώσουμε, να εμβολιάσουμε, να φιλοξενήσουμε. Πληρώνουμε κτηνίατρο με δικά μας χρήματα. Με 15.000 δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Δήμος Χανίων, 40.000 για 200 στηρώσεις. Χρειαζόμαστε 10 φορές αυτό το ποσό. Ο εθελοντής. Εγώ και οι εθελόντριες κάνουμε τη δουλειά που πρέπει να κάνει ο Δήμος. Πληρώνουμε κτηνίατρο με δικά μας χρήματα, βάζω και τον εαυτό μου μέσα, και μετά ακούμε ότι φταίνει οι φιλόζωοι που φέρνουν τα ζώα στις πλατείες. Ο πολίτης. Το παιδί μου δαγκώθηκε από αδέσποτο πρόσφατα. Αγαπάω τα ζώα, αλλά κάτι πρέπει να γίνει. Δεν μπορεί ο Δήμος να μην κάνει τίποτα και εμείς να κατηγορούμαστε ότι παραπονιόμαστε. 3 διαφορετικές πλευρές του ίδιου προβλήματος. Σωστό. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Όχι, τα είπες όλα σε 2 σειρές. Μπράβο, Γιώργο. Λοιπόν, Γιώργο μου, με αυτά και με αυτά, νομίζω ότι έβαλες ένα πολύ σπουδαίο θέμα πάνω στο τραπέζι και το ξαναλέω, αυτό ισχύει για όλους τους Δήμους. Όποιος θέλει, όποιος ενδιαφέρεται, θα παρουσιαστεί ένα σοβαρό project από μια αξιοπρεπή εταιρεία, επιχείρηση, ΜΚΟ δηλαδή, η οποία ο Δήμος επί της ουσίας δεν θα βάλει κάτι σε χρηματικό ποσό τουλάχιστον, απλά ένα κληροδότημα, κάτι οτιδήποτε, με μια επινοικίαση, ένα χώρο να διαθέσει για να μπορέσει να γίνει αυτή η δομή. Λοιπόν, αυτό σκεφτείτε το, ακόμα και ψηφοθυρικά αν θέλετε. Γιατί εδώ έτσι όπως έχουμε φτάσει, Γιώργο μου, ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Λοιπόν, επίσης, πριν κλείσω, στείλτε μας πράγματα που θέλουμε να παρουσιάσετε, παρουσιαστούν για κάθε Δήμο. Δεν μιλάμε μόνο για Αττική, για οποιονδήποτε Δήμο θέλετε να ακουστεί η φωνή σας. Βέβαια με προσοχή και πάντα λέμε ότι και θα διασταυρώνονται όλες οι καταγγελίες, όλες. Λοιπόν, Γιώργο μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για ακόμα μια φορά. Ήσουν ένας μπελάς, ένας δίδυμος μπελάς. Τι να κάνουμε, όπως αρμόζει τα ζώα μας. Έτσι, τα ζώα μας και τους ανθρώπους. Καλά, όλες τις μορφές των ζώων. Ψυχική υγεία. Λοιπόν, Γιώργο μου, καλό βράδυ, καλό ξημέρωμα σε όλο τον κόσμο. Ευχαριστούμε. Καλή Πρωτομαγιά, καλή εργατική Πρωτομαγιά. Οι περισσότεροι δεν γνωρίζουν τι σημαίνει εργατική Πρωτομαγιά. Τέλος πάντων, λοιπόν, εύχομαι να έχει καλό καιρό, μιας και θα είναι και τριήμερο, Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή, αλλά διαβάστε λίγο να δείτε τι ακριβώς σημαίνει και ποια είναι τα δικαιώματα των ανθρώπων οι οποίοι έχουν θεσπίσει αυτή την ημέρα ως εργατική Πρωτομαγιά, για να καταλάβετε για ποιο λόγο γίνεται. Λοιπόν, να είστε όλοι καλά, καλό ξημέρωμα, καλό μήνα να έχετε, καλή άνοιξη να μην πω, καλό καλοκαίρι σε λίγο ξεκινάει από Μάιο και see you later alligator, δίδυμε μπελά, θα τα πούμε. See you later. Θα τα πούμε εκεί από την όμορφη Ακρόπολη, σε ζηλεύω. Ραντεβού την άλλη εβδομάδα από πάντα. Καμία παραλία μακάρι. Ναι, πάντα την ίδια ώρα στο ίδιο κανάλι και στο YouTube. Δίδυμοι μπελάδες, κάντε εγγραφή, κάντε ένα subscribe, πώς τα λένε όλα αυτά. Ξέρω, εγώ δεν γνωρίζω και πάρα πολλά από αυτά. Απλά γίνεται μεγάλη παρέα. Μεγαλώνει η φωνή σας. Δεν μας νοιάζει εμάς για τους ακόλουθους. Μεγαλώνει η δική σας φωνή. Λοιπόν, να είστε όλοι καλά, γεια σας. Yeah.
Τα πόλη μικρή φτιάξαν φασαρία για μια χάρτινη βάρκα στην πλατεία. Τα γέλια τους ακούγονται παντού κι όλοι τους ψάχνουν να δουν το τι και πού. Δίμημοι πελάδες στο δρόμο μπροστά κάνουνε τα πάντα χωρίς τα μάτι μου. Όπου κι αν πάνε φέρνουν φωτιά. Το χάος είναι το δικό τους μυστικό. Κάποιοι λένε πως είναι καταστροφή, αυτοί γελάνε σαν παιδιά στη βροχή. Ψάχνουνε θησαυρούς σε κάθε γωνιά κι αφήνουν ίχνη τρέλας όπου περνά.